Σίγουρα το πιστεύαμε. Είχαμε ένα πάρα πολύ καλό ρόστερ, είχαμε πολύ καλούς ποδοσφαιριστές, είχαμε παίχτες οι οποίοι δεν τα παρατάγανε ποτέ και ακόμα και σε μια δύσκολη στιγμή μέσα κατά τη διάρκεια του αγώνα που βρεθήκαμε πίσω στο σκορ, είχαμε τα ψυχικά αποθέματα και μπορέσαμε και το γυρίσαμε το παιχνίδι και το παλέψαμε μέχρι το τέλος, όπου μπήκε και το γκολ με τον Τζιμπρίλ στο 90 σχεδόν κάτι. Επειδή ήταν και μια εβδομάδα η οποία και πριν το παιχνίδι και μετά το παιχνίδι είχαμε δύο πολύ άτυχα αποτελέσματα στο ελληνικό πρωτάθλημα, είχαμε την ανυπομονησία να παίξουμε με την πιο φορμαρισμένη ομάδα τότε στην Ευρώπη. Η ομάδα έβγαλε ένα πρόσωπο και μια εικόνα που πραγματικά ήταν πάρα πολύ καλή και γι' αυτό εκεί ήρθαν και αυτά τα δύο θετικά αποτελέσματα τα οποία έχουν μείνει στην ιστορία. Καταρχήν η ατμόσφαιρα ήταν εκπληκτική. Δεν θα ξεχάσω ούτε την ατμόσφαιρα στο εντός ούτε στο εκτός. Μου έχει μείνει πάρα πολύ τα πανηγύρια που κάναμε στο τέλος, γιατί και κατά τη διάρκεια του αγώνα στα πρόσωπα των συμπαικτών μου και κατά το τέλος και στα πανηγύρια έβλεπα πάρα πολύ χαρούμενα πρόσωπα, έβλεπα πολύ ευτυχισμένο κόσμο και στο τέλος, τελειώνοντας τον αγώνα και μετά από τέτοιες νίκες και πορείες γενικότερα στην Ευρώπη, καταλαβαίνεις πόσο πολύ χαρά δίνεις στον κόσμο και στους φιλάθλους της ομάδας σου όταν έχεις τέτοια αποτελέσματα. Ο κόσμος μας είναι η δύναμή μας και ξέρουμε πολύ καλά ότι κάθε φορά που έχουμε τον κόσμο στο πλευρό μας η ομάδα έχει αυτό το push που χρειάζεται. Η ομάδα έχει τη φανέλα, έχει το σήμα και ελπίζουμε ότι θα μπορέσουμε να καταφέρουμε έτσι να πάρουμε ένα καλό αποτέλεσμα και να θυμηθούμε τα παλιά. Τρομερή. Είναι από τις πιο ωραίες φωτογραφίες αυτή, με το χειροκρότημα βγαίνοντας.